Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Λαδάς, δικηγόρος δικαστηρίων 25 ετών, διδάκτορ νομικής με εξειδίκευση στο εμπορικό δίκαιο. Στο επόμενο λεπτό θα σας πληροφορήσω για το δικαίωμα αποζημίωσής σας από ένα μαζικό τηλεφωνικό hacking που κρατήθηκε στην Ελλάδα για ευνόητους λόγους χαμηλά. Το Σεπτέμβριο του 2020 όλες οι κλήσεις των κινητών τηλεφώνων για 5 συνεχόμενες ημέρες διέρρευσαν μετά από hacking στα συστήματα της Κοσμοτέ. Από τους συνδρομητές της Κοσμοτέ διέρρευσαν όλες οι κλήσεις τους και από τους συνδρομητές Vodafone και πρώην Wind διέρρευσαν όλες οι κλήσεις τους επίσης από και προς κινητά Κοσμοτέ. Η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων και ΑΔΑΕ ολοκλήρωσαν το 2022 τον έλεγχό τους για το περιστατικό. Τεκμηρίωσαν την ευθύνη του ΟΤΕ στις τεράστιες οργανωτικές και τεχνολογικές παραλήψεις του στα μέτρα προστασίας και του επέβαλαν πρόστιμο 9 εκατομμυρίων ευρώ για το hacking. Είπαν επίσης ότι ο ΟΤΕ διαβεβαίωνε ψευδώς τους καταναλωτές ότι τηρεί τα απαιτούμενα μέτρα προστασίας των προσωπικών τους δεδομένων. Ζητήσαμε πραγματογνωμοσύνη από το Πανεπιστήμιο Πατρών για τη σημασία των δεδομένων που διέρρευσαν για κάθε πολίτη. Η πραγματογνωμοσύνη ανέδειξε ότι μέσα από τις κλήσεις μας αποκαλύπτεται η θέση της οικίας και της εργασίας μας, καθώς και ο στενός επαγγελματικός και προσωπικός μας κύκλος και άλλες σημαντικές πληροφορίες που έχουν αξία. Βρήκαμε τον τρόπο ώστε να λαμβάνει κάθε πολίτη στο αρχείο των κλήσεών του που διέρρευσαν, γρήγορα και άνευ κόστους. Ανάλογα με την επαγγελματική δραστηριότητα και τον αριθμό των κλήσεων που διέρρευσαν, αναζητείται η δικαστική αποζημίωση της ηθικής βλάβης για τον καθένα. Εκδώσαμε ήδη νομολογία για την αποζημίωση των συνδρομητών Κοσμοτέ και αναμένουμε αποφάσεις συνδρομητών Vodafone και Wind. Ακολουθούμε μια συγκεκριμένη, απλή και γρήγορη διαδικασία σε κοινά δικόγραφα, ομοιοεπαγγελματικά, διεκπεραιώνουμε τη δουλειά ηλεκτρονικά. Αν θέλετε να ενημερωθείτε για το δικαίωμά σας, καλέστε μας στο 211 189 3860 ή συμπληρώστε τα στοιχεία σας στο κάτω μέρος της ιστοσελίδας μας www.apoζημίωση.gr και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας.